Hello there. Αυτό είναι το Star Wars Special το οποίο έψαχνα. Have you ever seen a popcorn movie? Not for critics, not a good movie. This ain't popcorn like Λοιπόν, Popcorn Logistics Star Wars Special. Τι θα έχουμε δομικά σε αυτό το βίντεο? Σε αυτό το βίντεο λίγο πολύ θα πούμε αρχικά, όπως και στο Fast and Furious, τη σχέση με το franchise. Θα χωρίσω δεν το χωρίσω ταινίες, θα χωρίσω τριλογίες. Είναι 3 τριλογίες. Ανάθεμα τώρα και η τρίτη, τέλος πάντων θα φτάσουμε κάποια στιγμή εκεί πέρα. Θα κάνω μια ελαφρά αναφορά σε ό,τι διαφορετικό έχει βγει σε καρτούν, σειρές, spin-off ταινίες και όλα αυτά. Μαζί μικρή. Και στο τέλος θα πούμε και τι παίζει. Γενικά δεν θυμάμαι αν το έχω πει στο πρώτο. Στα special δεν θα έχει λίστες και τέτοια. Οπότε, ποια είναι η σχέση μου με το Star Wars? Η σχέση μου με το Star Wars, παιδιά, ξεκίνησε το 2007. Ήμουνα 5 χρονών. Ένα απόγευμα που οι γονείς μου ήθελαν να πάνε κάπου, δεν θυμάμαι πού, με παράσταση στο θεμιστήριο μου. Γενικά συνηθιζόταν όταν ήμουν μικρός. Γι' αυτό και τόσο καλή σχέση με τις ταινίες. Γιατί ο θείος μου ευθύνεται και για το Star Wars. Γιατί γινόντας αυτό από το βίντεο κλαμπ, ο θείος μου, παρένθεση, το βίντεο κλαμπ ήταν κάποτε το μέρος από το οποίο παίρναμε ταινίες για να τις δούμε. Ναι. Κρατούσε 2 ταινίες στα χέρια του, το A New Hope και το Empire Strikes Back. Τα 2 πρώτα Star Wars. Ναι, το 4 και το 5, αλλά είναι τα πρώτα 2. And the rest is history. Τα είδα όλα, μου αρέσουν όλα. Δεν αναφέρομαι στην τελευταία τριλογία. Και έχω, όπως βλέπετε, φοράω μπλούζα Star Wars, ξέρω να το πω στην αρχή. Φοράω μέχρι και καπέλο Star Wars. Απλά δεν μπορώ να φοράω μπροστά το καπέλο. Οπότε πάμε παρακάτω. Και ας ξεκινήσουμε με την πρώτη τριλογία. Λοιπόν, ουσιαστικά η Original Trilogy, όπως ονομάζεται, είναι ένα θαύμα του σινεμά, διότι το 1977 δεν υπήρχαν όπως υπάρχουν σήμερα και η ταινία μοιάζει 100% αληθινή, με διάφορα τεχνάσματα και τους τρόπους που βρήκανε για να γίνει σωστά αυτή η ταινία όπως την είχαν τουλάχιστον στο μυαλό τους. Και έτσι ο George Lucas ουσιαστικά δημιούργησε ένα space western, γιατί έχει πάρα πολλά στοιχεία από western που έβγαινε εκείνη την εποχή. Και έτσι το Μάιο του 1977 φτάνει στις οθόνες των σινεμά το Star Wars Episode 4 A New Hope. Λοιπόν, δεν θα αναλωθούμε γενικά σε αυτό το review όπως έκανα με το Fast and Furious που αναφέρθηκα πάρα πολύ στην ταινία. Θα το κάνω λίγο πιο επιδερμικά, γιατί είναι κυρίως πολύ περισσότερες ταινίες και πολύ περισσότερο πράγμα για συζήτηση μετά. Οπότε, ουσιαστικά στην πρώτη ταινία καταφέρνει αριστουργηματικά και για την 1977 αλλά και για την ταινία του σήμερα, αν θέλετε να ρωτήσετε εμένα, να σου χτίσει έναν ολόκληρο κόσμο, να σου γνωρίσει όποιο πρωταγωνιστή πρέπει να έχει ουσιαστικά σε όλη την τριλογία μαζί σου, και να σε κάνει να έχει συναισθήματα και να ενδιαφέρεσαι για τους 3 βασικούς πρωταγωνιστές καθ' όλη τη διάρκεια της τριλογίας μόνο από αυτή την ταινία. Οπότε, τι έχουμε? Έχουμε το Luke που είναι ο τελευταίο Jedi, τουλάχιστον που ξέρουμε μέχρι τώρα. Έχουμε τη Leia που είναι την πριγκίπισσα της Επανάστασης και έχουμε και τον Han, ο οποίος είναι ένας πειρατής του διαστήματος που έτυχε να βρεθεί στην ιστορία μας και τον πήραμε μαζί μας. Κυρίως επειδή στην Επανάσταση μπλεκόταν όποιος μπορούσε να βοηθήσει. Και ο κύριος κακός μας σε όλη την τριλογία περίπου είναι ο Darth Vader που είναι ο στρατηγός της αυτοκρατορίας. Αυτό. Οπότε ουσιαστικά η ταινία ξεκινάει σε μια γαλαξία πολύ μακριά. Ναι, το έκανα αυτό το αστείο. Και ουσιαστικά γνωρίζουμε ότι ο Luke ξέρει τον Obi-Wan Kenobi που είναι ο πρώτος του δάσκαλος, αλλά και ουσιαστικά μαθαίνει ότι και αυτός είναι Jedi. Γίνεται μια μικρή εκπαίδευση στην αρχή. Πάμε κάπως, καταλήγουμε στο Death Star αφού έχουμε γνωρίσει το Han και έχει μπλεχτεί και η Leia στην ιστορία. Γενικά έχουν βρεθεί όλοι μαζί και έχουν πάει στο Death Star. Μαθαίνουμε ότι το Death Star είναι ένα όπλο μαζικής καταστροφής της αυτοκρατορίας και πρέπει να το καταστρέψουμε. Και έτσι η πρώτη ταινία τελειώνει με μια επική σκηνή όπου ο Luke με ένα X-Wing Starfighter. Γενικά, ό,τι κάνω αναφορά στο ορολογία δεν πρέπει να την εξηγώ, ή Google τι, μην ασχοληθείτε. Με ένα X-Wing Starfighter καταστρέφει το Death Star σε μία ίσως πιο επικές σκηνές του σινεμά, και όταν αναλογίζω ότι έχει γυριστεί το 1977, μάλλον είναι πιο επική σκηνή του σινεμά. Και έτσι καταλήγουμε στο episode 5, Empire Strikes Back. Ωραία, ουσιαστικά η ταινία ξεκινάει με
ίσως μία από τις καλύτερες μάχες που έχει δημιουργηθεί ποτέ στην ιστορία του σινεμά, σίγουρα η καλύτερη μάχη που έχει δημιουργηθεί στα χιόνια. Και συνεχίζουμε από εκεί που μείναμε ουσιαστικά. Το ρομάτζο του Χαν και της Λέια που έχει δημιουργήσει στην πρώτη ταινία αναπτύσσεται ακόμη περισσότερο. Ο Luke πρέπει να γίνει Jedi Knight, αλλά δεν έχει πλέον δάσκαλο, οπότε πάει να βρει το Master Yoda, που είναι ο καλύτερος Jedi Master στην ιστορία, για να τον κάνει Jedi Knight. Βλέπουμε και πώς λειτουργεί η αυτοκρατορία λίγο παραπάνω, και η ταινία ουσιαστικά κλείνει με το πρώτο tête-à-tête ever για μάχη του Darth Vader και του Luke, και αφού ο Luke χάσει το χέρι του και το μυαλό του μαθαίνοντας ότι ο Vader είναι ο πατέρας του, ουσιαστικά η ταινία τελειώνει και πάμε για την τρίτη ταινία. Και έτσι φτάνουμε στο Star Wars Episode 6, The Return of the Jedi. Ουσιαστικά βρισκόμαστε ένα χρόνο μετά με τον Jedi Knight πλέον, όπως είπαμε πριν, Luke Skywalker, να διαπραγματεύεται για την απελευθέρωση του φυλακισμένου σε κάτι σαν τσιμέντο Han και τις πολύ αποκαλυπτικά ντυμένες για την εποχή Leia με τον Space Mike Ψωμιάδη, ή αν θέλει να το πούμε σε Star Wars Jabba the Hutt, στον πλανήτη Tatooine. Αφού γίνει όλο αυτό λοιπόν και τους απελευθερώσουμε και δούμε λίγο για τον Boba Fett και παλέψουμε μαζί του, ο Luke επιστρέφει πίσω στο Yoda για να τελειώσει την εκπαίδευσή του, αλλά ο Yoda είναι στα τελευταία, οπότε πεθαίνει, λίγο πριν πεθάνει. Του επιβεβαιώνει ότι ο Vader ναι είναι ο πατέρας του, και το Force Ghost του Obi-Wan να του λέει ότι λέει είναι δίδυμη αδερφή του και ότι ο πατέρας του είναι ο πρώην Jedi Knight Anakin Skywalker. Κρατήστε το, αυτό θα χρησιμοποιηθεί μετά. Έτσι λοιπόν, ενώ έχουμε γνωρίσει και τον Αυτοκράτορα Palpatine που είναι ουσιαστικά το αφεντικό του Vader, και έχοντας μάθει ότι έχει δημιουργηθεί δεύτερο Death Star, η τελική μας μάχη γίνεται μέσα στο δεύτερο Death Star προφανώς, όπου γίνεται η αναμενόμενη μονομαχία του Luke με τον Vader και τον κερδάει κυρίως επειδή βάζει το μίσος του μπροστά, και εκεί ο Palpatine βλέπει ένα καινούριο Sith Lord να δημιουργείται και άλλα τέτοια, θα παιχτεί πολύ αυτό, κρατήστε το. Και ουσιαστικά του λέει έλα γίνε, άσε το μίσος να καλύψει και έλα γίνε ο apprentice μου, γιατί αυτός εδώ ο Φλόρος δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και αυτός του λέει όχι, γιατί πιστεύει στα ηθικά του Jedi και όλα αυτά. Και πάει να του πετάξει κεραυνούς. Ο Vader καταλαβαίνει για 3 περίπου λεπτά ότι δεν είναι καλός τελικά. Μπαίνει μπροστά στον κεραυνό, μετά εκνευρίζεται και πετάει τον Palpatine στο κενό και τον σκοτώνει, ή και όχι. Θα δούμε. Και ουσιαστικά ο Vader υποκύψει τα τραύματά του και ψυχοραγεί και πεθαίνει στα χέρια του γιού του. Και τελειώνουμε χορεύοντας με κάτι μικρά μεμουδάκια που πουλήσανε πολύ merch, με τα Force Ghost του Anakin, του Yoda και του Obi-Wan να μας βλέπουν και να είναι χαρούμενοι που όλα τελειώσανε καλά. Και έτσι τελειώνει ουσιαστικά η original τριλογία. Και μετά πάμε στα λεγόμενα prequels. Και έτσι ξεκινάμε με το Star Wars Episode 1, Phantom Menace. Λοιπόν, ουσιαστικά τι γίνεται στο Phantom Menace? 16 χρόνια μετά το release του The Return of the Jedi, το Star Wars έχει γίνει global thing και συνώνυμο του καλού filmmaking, και έχει δημιουργήσει fans που δεν ήταν καν γεννημένοι τη χρονιά που βγήκε το τελευταίο Star Wars. Οπότε έτσι κάνει άλλη μια καινοτομία, δημιουργεί τα prequels, μας λέει τι έγινε πριν τα γεγονότα του που έχουμε δει, και μεταφερόμαστε περίπου 20 χρόνια πριν τα γεγονότα του New Hope για να δούμε πώς λειτουργεί η ιστορία. Οπότε ξεκινάμε ουσιαστικά και ακολουθούμε ως βασικό άξονα της ιστορίας μας 2 Jedi, έναν Master και ένα μαθητή, έτσι πάνε αυτοί σαν τους χιώτες, για πάντα να το ξέρετε, που είναι ουσιαστικά απεσταλμένοι της δημοκρατίας, γιατί το Συμβούλιο των Jedi στη συγκεκριμένη περίοδο ήταν η προστάτης της δημοκρατίας που υπήρχε στο γαλαξία, και έχουν πάει συγκεκριμένα ένα ταξίδι για να δούνε για την επερχόμενη επανάσταση που θα κάνουν κάποιοι αντιεξουσιαστές, ένας Sith Lord και ο μαθητής του. Έτσι ακούγεται. Οπότε σε όλη την ταινία ακολουθούμε κυρίως τον Qui-Gon Jinn και τον Obi-Wan Kenobi, είναι αυτό που ξέρουμε από πριν, όπου στο πλανήτη Tatooine που κάνουν στάση για να μαζέψουν πληροφορίες, βρίσκουν τον μικρό Anakin, ναι, τον Darth Vader, και τη μάνα του που δουλεύουν για ένα space παλιατζή, και ο μικρός εντωμεταξύ κάνει και κάτι κόντρες με κολοφτιαγμένα διαστημόπλαια, δεν ξέρω γιατί, μας άρεσε, το βάλαμε. Οπότε βλέποντας ότι ο μικρός έχει
ξεναχίζεται τη δύναμη. Τον παίρνουν μαζί του για να τον εκπαιδεύσουν να γίνει Jedi. Έτσι γινόταν αυτό, παιδιά. Κάναν παιδομάζο με Jedi. Τον παίρνουν μαζί του για να τον εκπαιδεύσουν. Κάπου μέσα στο ταξίδι βρίσκουμε τη βασίλισσα του Ναμπού, Padme Amidala, η οποία γυάλισε και στο μικρό Anakin. Βέβαια υπήρχε μια διαφορά. Είχαν 8 χρονάκια διαφορά. Ο μικρός ήταν 10, αυτή ήταν 18. Είχε βλέψεις από τότε. Οπότε πηγαίνοντας στον Ναμπού, κάπου εκεί εμφανίζεται και ο Darth Maul, ένας Sith apprentice που μας εξακολουθεί όλο το ταξίδι μας, γιατί είναι λαϊκές του Sith Lord που κρύβεται πίσω απ' όλα. Και έχουμε την τελική μάχη, ρε παιδί μου, που οι δύο Jedi, δάσκαλος και μαθητής, παλεύουν με το Darth Maul που έχει διπλό σπαθί. Πολύ εντυπωσιακό να το βλέπω στο σινεμά, για πρώτη φορά ειδικά, πιστεύω. Ο Darth Maul μεταλλέγεται πολλά, σκοτώνει τον Qui-Gon Jinn. Ο Obi-Wan τα παίρνει κρανίο, του γαμάει το σπίτι, τον πετάκι σε μια τρύπα. Και έτσι επιστρέφουμε στο Coruscant, που είναι η πρωτεύουσα της Δημοκρατίας. Και το Συμβούλιο του Jedi δίνει στον Obi-Wan τον Anakin ως apprentice του για να του μάθει το πώς είναι να είσαι Jedi. Και έτσι τελειώνει το Phantom Menace και πάμε στο Star Wars Episode 2 Clone Wars. Λοιπόν, ουσιαστικά τι γίνεται στο Episode 2. Έχουμε ένα time jump περίπου 6 ετών, όπου βλέπουμε ότι ο Anakin πλέον είναι έφηβος, είναι κανονικά μαθητευόμενος του Obi-Wan, είναι κανονικά Jedi Knight, και ουσιαστικά χωρίζουμε την ιστορία μας σε δύο plots. Σε μια ταινία η οποία για πάρα πολλά χρόνια ήταν ίσως πιο μυστή ταινία Star Wars, δεν καταλαβαίνω γιατί, αλλά τέλος πάντων. Το ένα plot είναι ο Obi-Wan που έχει σταλεί σε μια αποστολή να βρει ποιος τον Μπέο έχει παραγγείλει από τους διαστημικούς φασούλες ένα στρατό για ένα πόλεμο που δεν ξέρουμε ακόμα ότι έρχεται. Περιμένουμε να έρθει. Έρχεται σε αυτή την ταινία, spoiler alert. Και ουσιαστικά το άλλο κομμάτι είναι ο μήνας του μέλους που έχουν πάει οι Padme με τον Anakin, γιατί φοβούμενοι θα τη σκοτώσουν. Ενώ πλέον δεν είναι βασίλισσα, είναι γερουσιαστής της Δημοκρατίας, αλλά πάλι θέλουν να τη σκοτώσουν για κάποιο λόγο που δεν κατάλαβα. Ποτέ. Και κανείς άλλος, φυσιολογικός. Πάνε λοιπόν αυτοί, τον πάνε την προσέχει στο τέτοιο, τον πάνε την προσέχει στον Ναμπού και αυτός την παντρεύεται. Αλλά μυστικά, γιατί οι Jedi είναι μοναχοί και αυτά είναι κακά πράγματα. Οπότε, αφού κάπου σταμάτησε τις δεύτερες πράξεις, ο Anakin καταλαβαίνει με το Force ότι η μάνα του κινδυνεύει και πάει πίσω στον Tatooine μαζί με την Padme. Και ρωτάει τον Anakin, δεν ξέρω που είναι, έχει φύγει εδώ και μέρες, τη βρίσκει νεκρή. Με μια ξεκάθαρη, με ένα ξεκάθαρο hint διασμού. Και εκεί έχουμε τα πρώτα ψήγματα Vader, καθώς ο Anakin ξεκληρίζει ένα χωριό ολάκερο. Εκεί κάπου φτάνουμε στις τέτοιες πράξεις ταινίες, όπως μίγουν μαζί οι δύο ιστορίες μας. Και αφού παλέψουμε λίγο με τον αρχηγό των αντιεξουσιαστών Lord Dooku και λακέ του μεγάλου Sith Lord που κρίνεται απ' όλα, και ο Anakin χάσει το χέρι του, καταλήγουμε στην ίσως καλύτερη μάχη στην ιστορία του σινεμά που έχει γίνει μόνο με CGI, τη μάχη του Geonosis, και πάμε κατευθείαν στο Episode 3, γιατί είναι πρακτικά συνέχεια. Λοιπόν, ουσιαστικά το Episode 3 Revenge of the Sith ξεκινάει 2 χρόνια μετά τα γεγονότα του Clone Wars, έχοντας πλέον τον κόσμο στον οποίο βρισκόμαστε σε πλήρη πόλεμο, αντιεξουσιαστές ενάντια δημοκρατίας, με τους κλόνους να είναι η κύρια πηγή δύναμης των Jedi, με στρατηγούς όλων αυτών τους Jedi Masters. Ουσιαστικά επιστρέφουμε μετά από μια αποστολή στον Coruscant, όπου βρίσκουμε την Padme και λέει στον Anakin ότι είναι έγκυος και καρπερός μας βγήκε το παιδί μας. Εν τω μεταξύ, κάπου εκεί στα μέσα της ταινίας καταλαβαίνουμε ότι το μυαλό πίσω απ' όλα είναι ο γερουσιαστής Palpatine, νέο αυτοκράτορας, ήταν γερουσιαστής της Δημοκρατίας, έκτης από πριν καριέρα. Και εκεί ξεκινήσει και βάζει σιγά σιγά λογάκια στον Anakin για να το στρέψει προς τη σκοτεινή πλευρά. Και μαθαίνουμε ότι οι κλόνοι ουσιαστικά είναι δικό του δημιούργημα και με μια εντολή του γαμάνε τα πάντα. Κυρίως γαμάνε τους Jedi. Αυτό κρατάμε. Οπότε, αφού γίνονται διάφορα, καταλαβαίνουν ότι το Palpatine είναι το κακός. Πάει ο Mace Windu που τον παίζει για κάποιο λόγο σαν τον Jackson, ποτέ δεν το καταλαβαίνω αυτό. Πάει να σκοτώσει τον Palpatine. Ο Anakin να παίρνει κρανίο, πάει μαζί του. Ο Palpatine σκοτώνει τον Mace Windu. Και λέει την ιστορική φράση Execute Order 66, όπου το Order 66 είναι ουσιαστικά η
η εντολή που κάνουν τους κλόνους να στραφούν ενάντια στους Jedi και είχαμε Jedi και Δημοκρατία. Κάνει και μια μικρή γενοκτονία από κάτι παιδάκια που είχαν και μαθαίνανε πώς είναι Jedi εκεί πέρα στο ναό Anakin, δεν έχουμε κάτι να συζητάμε. Και κάνουμε fast forward στον πλανήτη Φέστιο ή για τους γνώστες Μούσταφαρ, όπου η Padme και ο Obi-Wan έχουν πάει να αλλάξουν γνώμη στον Anakin γιατί δεν είναι φυσιολογικά πράγματα αυτά που κάνει. Και μέσα σε περίπου 10 λεπτά με τη σειρά προτεραιότητας που σας λέω, ο Anakin φέρεται σαν κοπέλα με περίοδο. Φταίτε όλοι για αυτά που έχω. Κυριολεκτικά, λέει στη γυναίκα της ζωής του, έλα μαζί μου να κυβερνήσουμε το γαλαξία, και μετά προσπαθεί να την πνίξει με τα γυμνά του χέρια, γιατί λέει τον πρόδωσε. Αφού την αφήσει κάτω να ψυχοραγεί, λέει το ίδιο πράγμα στον μέχρι πριν περίπου 10 λεπτά κολλητό του φίλο και δάσκαλό του. Με τη σειρά αυτή, έλα να κυβερνήσουμε μαζί. Αγαμίσουμε πρόδωσες, οπότε πάμε να παλέψουμε. Σε μία από τις πιο επικές μάχες που είχε να σου προσφέρει το Star Wars, ο Anakin τρώει άσχημη πέουτσα και αφού χάσει χέρια, πόδια, αξιοπρέπεια και τη μάχη, τον αφήνουμε να ψυχοραγεί κάπου ανάμεσα σε λάβα και ό,τι έχει περισσέψει από κάτι πέτρες. Και φεύγουμε γιατί από ό,τι φαίνεται η Padme γεννάει. Οπότε στο τέλος της ταινίας έχουμε ένα σαν περίπου μοντάζ ίδιο μαζί. Τον Palpatine να βρίσκει τον Anakin και να δημιουργεί ότι απέμεινε από αυτόν σε Vader και την Padme να γυρνάει τη Leia και τον Luke και κάπου στον διάμεσο να πεθαίνει και στη Γιάννα. Ποτέ δεν καταλάβαμε γιατί, αλλά ας μην το συζητήσουμε. Και έτσι κλείνει ουσιαστικά το episode 3 για να πάμε στο episode 4 που έχουμε δει πιο πριν. Με την Leia να μένει στην πρωτεύουσα με έναν από τους γερουσιαστές για κάποιο λόγο και με τον Obi-Wan να παίρνει τον Luke και να τον πηγαίνει στο Tatooine για να τον μεγαλώσει ο θείος του. Ο θείος του πατέρα του. Αυτό. Και έτσι κλείνει η τριλογία των prequels. Και πρέπει να μιλήσω για τη sequel trilogy. Λοιπόν, ναι, η sequel trilogy γενικά έχει μια περίεργη φάση. Το Star Wars ουσιαστικά όταν βγαίνει στη sequel trilogy το 2016 έχει γίνει πιο huge από ποτέ. Έχει χιλιάδες κόσμου που το περιμένει, μέσα κι εγώ που έχω γνωρίσει και ουσιαστικά δεν έχω δει καμία ταινία στο σινεμά. Ενώ πρώτη φορά έχω δει ταινία στο Star Wars στο σινεμά μέχρι τότε. Μία, δεν θυμάμαι. Και ουσιαστικά πάμε την πρωτοχρονιά του 2016. Η ταινία βγήκε 29 Δεκεμβρίου του 2015. Να δούμε το Star Wars Episode 7 Force Awakens. Και ουσιαστικά τι μας δίνει αυτή η τριλογία? Μας δίνει την πρώτη τριλογία από τα τέμου. Και το εννοώ όπως ακούγεται. Η πρώτη ταινία είναι το New Hope, αντιγραφή, καλή αντιγραφή, γιατί η πρώτη ταινία θέλει να πετύχει για να πείσουν τον κόσμο να ξαναπάει να δει ταινίες Star Wars στο σινεμά. Απλά οι υπόλοιπες δεν ήταν Star Wars. Δηλαδή, τι εννοώ, η αγαπημένη μου ταινία της τριλογίας είναι το Last Jedi. Το δεύτερο της τριλογίας. Είναι ταινία Star Wars? Όχι. Είναι ωραία ταινία? Είναι. Μια χαρά, φασάρα. Και το τρίτο κατάφερε να κάνει ένα franchise που δεν είχε στην πραγματικότητα σχεδόν καθόλου haters για 50 χρόνια, να στρέψει μέχρι τους μεγαλύτερους προστατεύσεις του απέναντί του. Για τον απλούστατο λόγο ότι όλη η τριλογία δεν ήταν ποτέ τριλογία Star Wars. Γι' αυτό το λόγο και δεν πρόκειται να κάνω καμία απολύτως ανάλυση. Κυρίως επειδή θυμάμαι τις ταινίες. Γιατί στα άλλα το έχω κάνει χωρίς να έχω δει τις ταινίες ξανά. Τα θυμάμαι απ' έξω. Ωραία. Οπότε ουσιαστικά που καταλήγουμε ότι έχουμε κατουρίσει περίπου 37.000 φορές σε ό,τι lore έχουμε δώσει για Jedi, σύμπαν και αυτά, γιατί ξέρω εγώ θέλαμε να φτιάξουμε ένα πολύ strong female character, γιατί αποφασίσαμε να δώσουμε τον πρωταγωνιστικό ρόλο στο ξόγαμο του Michael Jackson την Keira Knightley για κάποιο λόγο και έπαιρνε ένα πολύ strong female character, οπότε κατουρούσαμε τα πάντα στη μούρη, ενώ είχαμε δώσει έναν αξιοπρεπέστατο ρόλο στον Adam Driver που είχε κάλλιστα ένα path το οποίο μπορούσαμε να δώσουμε για να χτίσουμε μια τριλογία, αλλά αυτά θα τα πούμε μετά στο τέλος. Και ουσιαστικά το Nail at the Coffin που λένε στο χωριό μου που είναι το Αμέρικα ήταν η νεκρανάσταση του αυτοκράτορα Palpatine στο επεισόδιο 9, που ουσιαστικά έδωσε την τελευταία ταφόπλακα στην ιστορία του Star Wars, μάλλον για πάντα. Μάλλον για πάντα όσον αφορά ταινία. Να μιλήσουμε λίγο και για τα side projects που έχει κάνει το Star Wars κατά καιρούς. Οτιδήποτε έχει κάνει σε μορφή σειράς είναι αξιοπρεπέστατο. Όμως, το καλύτερο piece of Star Wars που έχω δει στη ζωή μου ήταν και θα είναι η σειρά Clone Wars, η animated. Όσοι έχετε δει Star Wars ή δεν έχετε δει και έχετε αμφιβολίες, δείτε τη. Αρχικά δίνει πολύ μεγαλύτερη υπόσταση στο Revenge of the Sith, που είναι αγαπημένη ταινία Star Wars. Οπότε, ίσως γι' αυτό και ένα μεγαλύτερο scene για μένα, αλλά είναι πραγματικά ότι καλύτερο έχει βγει.
είχαν στα χέρια τους, μετά από, φεύγουμε αυτό, είχαν στα χέρια τους το πώς μπορεί το Star Wars να μείνει relevant για πάρα πολλά χρόνια και δεν το χρησιμοποίησανε καν. Είχαν βγάλει το Rogue One, βγάλανε το Solo και ήταν δύο αξιοπρεπέστατες ταινίες. Το Rogue One είναι η ιστορία του πώς παίρνουν στα χέρια τους οι επαναστάτες στα σχέδια του Death Star, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο, και το Solo είναι ουσιαστικά η ιστορία του Han Solo πριν γίνει ο Han Solo που ξέρουμε. Είναι ωραία πράγματα να πεις. Ουσιαστικά αυτό ήταν το κόλπο. Για να κλείσουμε. Το κόλπο που μπορούσε να κάνει η Disney για να έχει το Star Wars για πάντα είναι να βγάλει σειρές με ιστορίες που ίσως θα μπορούσαν να υποθούν και να βγάλει side stories. Υπάρχει ολικά μια αμέτρητη βιβλιοθήκη από Extended Universe Star Wars που βγήκε σε comics που δεν έχει ανακαλυφθεί, δεν έχει χρησιμοποιηθεί και ουσιαστικά υπάρχουν και side stories εντός της ιστορίας που μπορούν να υποθούν. Τι έγινε στα 2 χρόνια που... τι έγινε με το Vader μετά το Revenge of the Sith και μέχρι το New Hope. Τι έγιναν όλοι οι Jedi. Υπάρχουν πάρα πολλά να πεις, τα οποία απλά η Disney αποφάσισε να μην τα χρησιμοποιήσει ή να ξεκινήσει να χρησιμοποιεί τώρα που το Star Wars έχει πιάσει πάτο. Όμως υπήρχε μια φάση που μπορούσε να μην πιάσει πάτο. Το οποίο ήταν κλασικά συζήτηση που γίνει πάρα πολλές φορές με φίλους μου που βλέπαμε μαζί Star Wars. Είναι το ότι ο Kylo Ren, ο χαρακτήρας που δώσε στον Adam Driver, ήταν πραγματικά γραμμένος πάρα πολύ ωραία. Και κρατώντας μόνο αυτό, το καλό γράψιμο που στον Kylo Ren, μπορούσε να στείλει μια ολόκληρη τριλογία. Γιατί ουσιαστικά, ποια ήταν η μορφή των δύο τριλογιών που κάναμε? Ήτανε από το φως, από το σκοτάδι στο φως και από το φως στο σκοτάδι. Δηλαδή, τι εννοώ? Ακολουθούμε και στις δύο την πορεία ουσιαστικά του Anakin. Γιατί ο Darth Vader ξεκινάει στην πρώτη ταινία και είναι κακός, και στην τελευταία της πρώτης τριλογίας γίνεται ξανά καλός. Ξεκινάει στην αρχή της δεύτερης τριλογίας και είναι καλός, και καταλήγει να είναι κακός. Ουσιαστικά μπορούμε να ξαναπούμε την ίδια ιστορία με διαφορετικό τρόπο αυτή τη φορά. Ξεκινώντας κυριολεκτικά να είναι Sith Lord. Να ξέρεις ήδη το background του, να ξέρεις όλο αυτό και να δεις καθαρά από τη Sith πλευρά πλέον μόνο το πώς θα γίνει καλός. Έχοντας πάλι μέσα τη Rey, τα πάντα όλα, απλά με άλλη οπτική γωνία αυτή η τριλογία γίνεται καλή. Όχι με το ίδιο script προφανώς, αλλά έχοντας την ίδια γενική ιδέα γίνεται καλή. Πότε υπάρχει μέλλον για το Star Wars? Ναι, γιατί βγάζει λεφτά στη Disney. Είναι πολύ απλό. Έχει ανακοινωθεί ότι θα βγει Star Wars τριλογία ξανά, με τη Rey ξανά πρωταγωνίστρια. Δεν έχω καμία ελπίδα ότι θα είναι καλό. Έχω μια ελπίδα ότι θα είναι καλό αν φάσω ότι δεν θα βάλουν τη Rey και θα βάλουν κάτι άλλο σαν ιστορία. Αλλά δεν ελπίζω, και να πω και λέω κάτι. Κάποτε το όνομα Skywalker στο σύμπαν Star Wars είχε ένα νόημα. Μετά το πήρε βλαμμένη και το κάνανε να έχει κανένα. Αυτό είναι το νόημα για το Star Wars. Και αυτό είναι και το βίντεο. Οπότε μέχρι το επόμενο βίντεο ή podcast, may the force be with you.